Σας ευχαριστούμε πολύ. Και να περάσουμε στην επόμενη κατηγορία. Βραβείο καλύτερου παιδικού βιβλίου που εκδόθηκε τα έτη 2014-2015. Μέλη Κριτικής Επιτροπής. Ο εδεσιμολογιώρος πρεσβύτερος πατέρας Χαράλαμπος Θεοδόσης. Η πρεσβυτέρα κυρία Βασιλική Τσουκάτου Κορονέου, εκπαιδευτικός. Η κυρία Ευαγγελία Κουσκουλή, διδάκτορ φιλολογίας. Η κυρία Νικολέτα Σκάλκου, διαμαντίδη, φιλόλογος συγγραφέας. Και η κυρία Στέλλα Πλαταρά, φιλόλογος και ραδιοφωνική παραγωγός του ραδιοφωνικού σταθμού της Πειραϊκής Εκκλησίας. Οι επικρατέστεροι τώρα. Η εκπαιδευτικός και συγγραφέας κυρία Δαμαντία Αλατάρη με το βιβλίο της «Τα βήματά μου στους Αγίους Τόπους», εκδόσεις Άθος Παιδικά. Να παρακαλέσουμε να ανέβει πάνω. Δεύτερη, η εκπαιδευτικός κυρία Κατερίνα Νίκα Μάνου με το βιβλίο «Η μέρα αρχίζει ξανά». Διαβάζω με αλφαβητική σειρά. Και η νηπιαγωγός και συγγραφέας κυρία Εύη Τσιτσιρίδου Χριστοφορίδου με το βιβλίο «Μια βόλτα στα βυζαντινά χρόνια», εκδόσεις Κέντρος. Για να απονείμει τα βραβεία στους διακριθέντες, καλούμε τον πρώην Πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στη δεύτερη περιφέρεια Πειραιώς, κύριο Ιωάννη Τραγάκη. Αποτελέσματα. Το πρώτο βραβείο απονέμεται στην κυρία Κατερίνα Νίκα Μάνου για το βιβλίο «Η μέρα αρχίζει ξανά». Έχουμε ανάγκη να ξαναρχίσει αυτή η μέρα, κυρία Μάνου, και το έχουμε όλοι ανάγκη. Το δεύτερο βραβείο στην κυρία Αδαμαντία Αλατάρη για τα βήματά μου στους Αγίους Τόπους. Και το τρίτο βραβείο στην κυρία Εύη Τσιτσιρίδου Χριστοφορίδου για το «Μια βόλτα στα βυζαντινά χρόνια». Κυρία Νίκα, θα μας πείτε κάτι? Όταν κάτι δεν το περιμένεις, δεν μπορείς παρά να δεχθείς την τιμή ως δώρο Θεού και να εκφράσεις την ευγνωμοσύνη σου προς όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από την καρδιά μου την Κριτική Επιτροπή που αξιολόγησε το μικρό αυτό βιβλίο, το ραδιοφωνικό σταθμό Πειραϊκή Εκκλησία για την έμπνευση και υλοποίηση αυτού του διαγωνισμού, όλους τους χορηγούς και βέβαια το σεβασμιότατο Μητροπολίτη κύριο Σεραφείμ και την Ιερά Μητρόπολη Πειραιώς για την πρωτοβουλία και τη στήριξη τέτοιων δράσεων. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, το σύζυγό μου και τα παιδιά μου, αυτούς που διακονώ στο σπίτι, αλλά και τα παιδιά που διακονώ στο σχολείο και μου μαθαίνουν να μαθητεύω κοντά τους μέσα από τις χαρές και τις δυσκολίες τους, αληθινά μαθήματα ζωής, για να μπορώ κατόπιν να τα αποτυπώνω πάνω στο χαρτί. Και επειδή κατάγομαι από τη Μακεδονία και το όμορφο Λιτόχωρο, δεν θα ήθελα να παραλείψω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου
στον Άγιο Προστάτη του Ολύμπου, τον Άγιο Διονύσιο και το μοναστήρι του, που είναι ο πνευματικός μου τροφοδότης εδώ και τόσα χρόνια. Θέλησα να μιλήσω σε αυτό μου το βιβλίο μέσα από τα μάτια ενός 12χρονου παιδιού με πολύ απλό τρόπο για την καινούργια μέρα, αυτή που ανατέλει, καθώς το φως του ήλιου φωτίζει τη γη μας και μας αποκαλύπτει την ομορφιά του κόσμου με το πλήθος των χρωμάτων, τις εντυπωσιακές συμμετρίες, τις εκπληκτικές αντιθέσεις, τις ποικίλες εναλλαγές και από την άλλη μας υποψιάζει για την ομορφιά που δεν βλέπουμε και όμως υπάρχει και πρέπει να την ανακαλύψουμε και να τη ζήσουμε πρώτα εμείς οι μεγάλοι για να μπορούμε κατόπιν να εμπνεύσουμε τα παιδιά μας με τη στάση μας και με τη ζωή μας να στρέφονται και αυτά προς το αληθινό φως για να πλημμυρίζουν οι καρδιές τους από χαρά, πίστη, ελπίδα, νόημα και ζωή. Σας ευχαριστώ όλους για την τιμή. Σας ευχαριστούμε και μακάρι να είχαν κι άλλοι την ίδια πηγή έμπνευσης όπως είχατε κι εσείς. Και μακάρι να γίνει αφορμή η δική σας πηγή έμπνευσης για εκείνους οι οποίοι μας κυβερνούν. Εκείνοι οι οποίοι κρατάνε τις τύχες μας δυστυχώς στα χέρια τους. Σε ευχαριστώ πολύ.